Ο Ηρακλής Κηφισιάς ήταν ο κερδισμένος στον ντέρμπι της ένατης αγωνιστικής στην Α1 γυναικών, στην οποία νίκησαν όλα τα φαβορί. Η ομάδα των Βορείων Προαστίων επικράτησε στο Ζιρήνιο του Μαρκόπουλου με 3-0 σετ. Η ομάδα της Κηφισιάς με πολύ καλό σερβίς, αποτελεσματικό μπλοκ, αλλά και με κορυφαίες της Ιβάνοβα και Διώτη που πέτυχαν 17 και 11 πόντους αντίστοιχα, έφτασε στη μέτρη συνεχόμενη νίκη του στο πρωτάθλημα και εδραιώθηκε στην 4η θέση της βαθμολογίας. Προσπαθούμε να παίξουμε όσο καλύτερα μπορούμε, να δώσουμε το καλύτερο μας σε αυτό, να κάνουμε αυτά που μας έχει πει ο προπονητής μας και να βγει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Το Μαρκόπουλο, που αγωνίστηκε με πολλές αλλαγές στη σύνθεσή του, αφού οι μελέτες και τα κόκκα αποδεσμεύτηκαν, θα παλέψει πλέον να μπει στην εξάδα. Στόχος μας είναι να προσπαθήσουμε στα επόμενα δύο παιχνίδια, παίζουμε Πανιόνιο και με Πανελλήνιο και Πανιόνιο αντίστοιχα, να κερδίσουμε τα παιχνίδια, να μπούμε στην εξάδα και να συνεχίσουμε με την ίδια όρεξη και την ίδια δυναμική. Η σκληρή δουλειά και η πολύ καλή χημεία του αυστηρού Σέρβου προπονητή Ζόραν Κόβασιτς με τις νεαρές αθλήτριες του Ηρακλή στοιχειοθετούν μια ομάδα μοντέλο που θα πρωταγωνιστήσει τα επόμενα χρόνια στην Α1 αλλά και θα στελεχώσει την εθνική μας ομάδα. Εμείς αξίζουμε και να είμαστε και στην πρώτη κατάταξη της βαθμολογίας αλλά και στην εθνική ομάδα γιατί την έχουμε στην καρδιά μας. Θέλουμε να μας φωνάζει για να μας συντώνει, για να μας κάνει να θέλουμε το καλύτερο, το περισσότερο, να βγάλει το 100% από τον εαυτό μας. Ο Ζόραν Κόβασιτς δεν αποδέχεται για τον εαυτό του τον όρο αυστηρός. Ja njima samo dajem informaciju o taktici. Αντίθετα, εγώ συνέχεια τους δίνω μόνο πληροφορίες και αντιτακτική. A delujem jako strogo. Και μοιάζω πολύ αυστηρός. Ali u stvari kod kuće sam manje od makovog zrna. Kod mene je žena dominantna. Αλλά λέει στο σπίτι είμαι σαν μικρή ψήρα, δεν κάνω τίποτα, η γυναίκα μου είναι ο αρχηγός. Στα υπόλοιπα παιχνίδια της ένατης αγωνιστικής, Τριλίσια Ολυμπιακός 0-3, Ηρακλής ΑΕΚ 0-3, Ανατόλια Πανιόνιος 3-0, Μακεδόνες Παναθηναϊκός 0-3 και Άρτεμις Κορυδαλού Πανελλήνιος 3-0. Στη βαθμολογία